Στόχος της εργασίας αυτής είναι να μελετηθεί η βιβλιοθήκη της Ambullian και να τροποποιηθεί η έξοδος της έτσι ώστε να είναι συμβατή με τη βιβλιοθήκη csg.js. Αρχικά, ας δούμε τι είναι η Ambullian. Η Ambullian είναι μια βιβλιοθήκη η οποία είναι γραμμένη σε Java, έκδοση 6 και στηρίζεται στη βιβλιοθήκη της Java 3D. Η αναπαράσταση στερεών στηρίζεται στο πρότυπο της BREP, δηλαδή κάθε στερεό αναπαρίσταται σαν μια ακολουθία κορυφών, ενώ κατά τη διάρκεια εκτέλεση των βασικών πράξεων, ένωσης τομής και διαφοράς, κάθε στερεό που λαμβάνει μέρος στις πράξεις αναπαρίσταται σαν ακολουθία τριγώνων, τα λεγόμενα faces. Το γραφικό περιβάλλον τελικά εξάγει το στερεό σε μορφή CSG ή object. Η βιβλιοθήκη csg.js είναι μια βιβλιοθήκη εξέλιξης CSG πράξεων, η οποία στηρίζεται στη βιβλιοθήκη της JS που ονομάζεται WebGL. Η αναπαράσταση των στερεών είναι παρόμοια με την προηγούμενη βιβλιοθήκη και εκτελούνται οι ίδιες βασικές πράξεις. Η csg.js δεν έχει έξοδο σε κάποια μορφή αρχείου και χρειάζεται σαν input ένα JS αντικείμενο το οποίο αποτελείται από τρία πεδία και είναι η ακολουθία των κόμβων, η ακολουθία των κάθετων διανυσμάτων που αντιστοιχούν στις κορυφές και την ακολουθία των τριγώνων του στερεού. Παρατηρήσαμε δύο ασυμβατότητες μεταξύ των δύο βιβλιοθηκών, οι οποίες είναι: όπως έγινε αντιληπτό από την προηγούμενη ανάλυση, το σημαντικότερο πρόβλημα συμβατότητας είναι ότι δεν υπολογίζονται τα κάθετα των κορυφών της BREP αναπαράστασης στην Ambullian, ενώ είναι σημαντική πληροφορία για τη csg.js, κυρίως για το σωστό φωτισμό του στερεού. Και δεύτερον, είναι ότι η καλύτερη έκδοση της Ambullian είναι σε object μορφή, ενώ η csg.js απαιτεί την ύπαρξη script έτσι ώστε όλη η πληροφορία να αναπαρίσταται σε μορφή JS, object, δηλαδή να χρειάζεται ένα input αρχείο σε μορφή JavaScript. Τις λύσεις που δώσαμε για τα δύο προβλήματα είναι: το πρόβλημα του υπολογισμού των καθέτων διανυσμάτων σε κάθε κορυφή του στερεού καταφέραμε να το λύσουμε αλλάζοντας τη λειτουργία της κλάσης που υπολογίζει τα τρίγωνα faces του στερεού. Σαν πεδίο της κλάσης αποθηκεύεται η πληροφορία του κάθετου διανύσματος του face. Οπότε, επειδή γνωρίζουμε κάθε τρίγωνο σαν διατεταγμένο σύνολο κορυφών, υπολογίζουμε για κάθε κορυφή σε ποια τρίγωνα συμμετέχει και στη συνέχεια υπολογίζουμε το μέσο όρο των καθέτων διανυσμάτων των faces, το οποίο ορίζει το κάθετο της κορυφής. Στην περίπτωση της ασυμβατότητας της εξόδου της Ambullian, με την είσοδο της csg.js, προτιμήσαμε να μετατρέψουμε την έξοδο της Ambullian σε μορφή που είναι πολύ κοντά στην είσοδο της csg.js. Δεν κατασκευάσαμε αρχείο JS, γιατί σε ένα πραγματικό web σύστημα, η είσοδος ενός αρχείου JS που μάλιστα εμπλέκει server-side διαδικασίες, μπορεί να προκαλέσει σοβαρά προβλήματα ασφαλείας. Για το λόγο αυτό, το πρώτο σύστημα δίνει ένα αρχείο txt με 3 γραμμές. Πάμε να το δούμε. Η πρώτη γραμμή, όπως βλέπουμε, παριστάνει την ακολουθία των συντεταγμένων των κορυφών. Η δεύτερη γραμμή, που είναι αυτή, είναι η ακολουθία των συντεταγμένων των καθέτων των αντίστοιχων κορυφών και η τρίτη γραμμή που είναι αυτή εδώ πέρα, την ακολουθία των τριγώνων του στερεού. Okay. Πάμε να δούμε ένα παράδειγμα. Εδώ βλέπουμε την κλάση την export.js, η οποία είναι η καινούργια κλάση που φτιάξαμε για τον υπολογισμό των καθέτων διανυσμάτων των κορυφών, η οποία χρησιμοποιείται για να μπορέσουμε να τη χρησιμοποιήσουμε σαν είσοδο στη csg.js. Αρχικά, εδώ είναι το GUI της Ambullian, η οποία πάμε να φτιάξουμε ένα αντικείμενο. Ορίζουμε μια σφαίρα, βάζουμε τις διαστάσεις, επιλέγουμε το χρώμα που θέλουμε, ας το αφήσουμε κόκκινο και στη συνέχεια φτιάχνουμε ένα primitive, έναν κόνο, επιλέγουμε τις διαστάσεις, θα επιλέξουμε το χρώμα μπλε, το δημιουργούμε. Όπως βλέπουμε τα δύο αντικείμενα, τα επιλέγουμε και τα δύο και εδώ πέρα βλέπουμε τις επιλογές που έχουμε για τα αντικείμενα.
ας κάνουμε την ένωση. Ορίστε, η ένωση πραγματοποιήθηκε, το δέντρο CSG του αντικειμένου, πάμε τώρα να το σώσουμε. Όπως είδαμε, τα format που έχουμε είναι δύο. Είναι το .object και το .csg. Το .object ουσιαστικά αποθηκεύει ένα txt αρχείο εκεί που θέλουμε. Ας το ονομάσουμε example first. Ωραία. Πάμε να δούμε την javascript.js. Εδώ είναι το script που χρησιμοποιούμε για να ανεβάσουμε το αρχείο. Ουσιαστικά είναι ένα parser που εδώ πέρα ελέγχει το αρχείο, αν είναι σωστό το input που είπαμε. Εδώ πέρα είναι ο parser μας που διαβάζει γραμμή-γραμμή και εδώ πέρα ουσιαστικά δημιουργεί το αρχείο που θα διαβάσει. Δηλαδή της μορφής με vertices, τα normals και τα triangles. Πάμε να δούμε πώς απεικονίζεται στη σελίδα μας. Ωραία. Εδώ πέρα ξεκινάμε. Βρίσκουμε το αρχείο που θέλουμε. Είμαστε το example first. Το κάνουμε open. Ωραία. Όπως βλέπουμε, το πρώτο αντικείμενό μας το έχει κάνει render πολύ ωραία. Βλέπουμε ο φωτισμός δουλεύει, τα κάθετα διανύσματα είναι σωστά υπολογισμένα και παρατηρούμε ότι όλα είναι στη μορφή τριγώνων. Συνεχίζουμε προς τα κάτω. Εδώ πέρα έχουμε ένα παράδειγμα με την ένωση με έναν κύβο. Εδώ είναι η τομή με τον κύβο. Όπως βλέπουμε δουλεύει το render μια χαρά. Εδώ είναι η αφαίρεση του κύβου από το αντικείμενο που χρησιμοποίησαμε. Εδώ πέρα είναι η αφαίρεση του αντικειμένου που χρησιμοποίησαμε από τον κύβο. Εδώ πέρα είναι η ένωση με έναν κύλινδρο. Εδώ πέρα είναι η τομή τους. Το αντικείμενό μας πλην τον κύλινδρο, αν αφαιρέσουμε το κύλινδρο. Και όπως βλέπουμε δουλεύουν και τα υπόλοιπα παραδείγματα, όπως η τομή με μια σφαίρα και ούτω καθεξής. Σας ευχαριστούμε πολύ.